Παριερόδατε, Χριστός Ανέστη. Αληθώς Ανέστη ο Κύριος. Χαιρόμαστε που είμαστε σήμερα εδώ μαζί σας για να μιλήσουμε για ένα θέμα το οποίο μας ταλαιπωρεί και το σκεφτόμαστε εδώ και 50 χρόνια, το θέμα της κατοχής, που βεβαίως το σκεφτόμαστε με αναστάσιμη ελπίδα ότι οι τόποι μας θα ελευθερωθούν, όπως έχετε πει και εσείς πάρα πολλές φορές. Θα θέλαμε να αρχίσουμε έτσι τη μνημόνευση αυτή των κατεχομένων εδαφών μας από τα παιδικά σας χρόνια, τα οποία γεννηθήκατε στη Ζώδια την Ελεύθερη και μετά εκδιωχθήκατε από τους Τούρκους το 1974 παράνομα και περάσατε τα υπόλοιπα σας χρόνια στην προσφυγιά και θέλετε να μας διηγηθείτε λίγο όλη αυτή την περιπέτεια, την οδηπορία της ζωής σας από τα παιδικά σας χρόνια, μετά πώς τα ζήσατε στην Ελεύθερη Ζώδια, μετά πώς τα ζήσατε στη προσφυγιά, στα φοιτητικά σας και μετά να φτάσουμε ως εκεί που ήσασταν επίσκοπος, εσχρονιστήκατε Μητροπολίτης Μόρφου, εδώ στην ημικατεχόμενη Μόρφου. Κοίταξε, στην Ελεύθερη Ζώδια, στην Ελεύθερη Κύπρο κατά συνέπεια, έζησα τα πρώτα μου 10 χρόνια. Από το 62 που γεννήθηκα, τα πρώτα 12 χρόνια, ευλόγησον, τα πρώτα 12 χρόνια. Από το 62 που γεννήθηκα μέχρι και τον Αύγουστον του 1974, όπου έγινε ο διωγμός μας, η υποχρεωτική φυγή άρων, εκείνον το φοβερό καλοκαίρι του 1974. Λοιπόν, τα πρώτα χρόνια, όπως λέει ένας ποιητής, τα πρώτα μεγάλα χρόνια που έζησα, ήταν πολύ ευλογημένα, όχι μόνο γιατί ήταν ελεύθερα, γιατί έζησα των ορθόδοξων λειτουργικών χρόνων και τόπων στην κοινότητα των προγόνων μου. Κάτι που είναι πάρα πολύ σημαντικό. Να ζήσεις μέσα σε ένα χορό χρονών όπου η μνήμη των προγόνων σου σε πάει εκατοντάδες χιλιάδες χρόνια πίσω. Καθότι ο άνθρωπος στην ουσία είναι μία μνήμη. Δεν είναι τυχαίο που στην Εκκλησία συνεχώς ένα ρήμα που ακούεται στη Θεία Λειτουργία είναι το «Μνήσθητη μου, Κύριε, μνήσθητη μου, αδελφέ και συλλειτουργέ, αιωνία η μνήμη και για ζώντες και για κεκοιμημένους». Οπότε αξιώθηκαμε η γενιά η δική μας να είμαστε η τελευταία γενιά που είχαμε μία ορθόδοξη ρωμιοσύνη μέσα μας και αυτόν καταγράφει στο σκληρό δίσκο, σε μια σύγχρονη γλώσσα να το πω, της μνήμης μας. Σκέψου για μένα τι τραγικό θα ήταν να είμαι Μητροπολίτης της ημικατεχόμενης Μητροπόλεως Μόρφου και να μην έχω αυτά τα πρώτα
12 μεγάλα χρόνια ζήσει στην ιδιαίτερη μου πατρίδα τη Ζώδια. Η ζωή μας εκεί είχε επίκεντρο των ναών, την εκκλησία του Αρχαγγέλου Μιχαήλ. Μάλιστα, κατά καλή συγκυρία και ευλογία, το σπίτι μας ήταν πολύ κοντά εις των ναών. Και η μάνα μου, όπως και ο πατέρας μου, ο Νικόλας, και η γιαγιά μου, η Μυροφόρα, ήταν άνθρωποι που είχαν έντονη εκκλησιαστική ζωή, ιδιαιτέρως οι γυναίκες, και την οποία μετέδωσα σε μένα, καθότι ήμουν και το μικρό παιδί της οικογένειας, που όπου πήγαιναν αυτές, με έπαιρναν μαζί τους. Λοιπόν, οι περισσότερες μου μνήμες είναι μέσα στην εκκλησία του Αρχαγγέλου Μιχαήλ, στην εκκλησία το παρεκκλήσιο των νεόχτιστων τότε, χτίστηκε το 60, της Παναγίας της Αφέγκας, όπως λέγεται, μάλλον Αφέντρα ήταν, αλλά ο λαός την έλεγε Αφέγγα, και στον παλαιό ναό, που ήταν στο κέντρο του χωριού, του παλαιού χωριού, του Αγίου Γεωργίου. Εκεί ήταν και η γειτονιά των παππούδων μου από τη γενιά του πατέρα μου. Οι Μασούριδες εκεί είχαν με έναν τεράστιο τετράγωνο όλο δικών τους. Δείγμα του ότι η γενιά μας ήταν από τις παλαιές γενιές της Ζώδιας, της παλαιάς Ζώδιας. Λοιπόν, δεν ήταν μόνο η εκκλησία η ζωή μας, γύρω από την εκκλησία ήταν το γήπεδο, το οποίο και αυτό ήταν ακριβώς κάτω από τον Αρχάγγελο, και η ζωή μας αναπτυσσόταν μεταξύ του σχολείου, του δημοτικού σχολείου, που ήταν μεταξύ πάνω και κάτω Ζώδιας, το Αρρεναγωγείο και το Παρθεναγωγείο, που στη συνέχεια έγινε μεικτό, και το γήπεδο και οι ακολουθίες στον ναών. Και να συμπληρώσω το τέταρτον, ήταν τα περβόλια. Πάλι κατά καλή συγκυρία, ο μακαριστός γαμβρός μου Ανδρέας είχε διαμορφώσει έναν πολύ ωραίο περιβόλι με πορτοκαλιές, το περιέφραξε, το έκαναμε και έναν τεράστιο ορνηθώνα με όρνηθες, κοτόπουλα, και κάθε απόγευμα θα έπρεπε να πάρω μια σύκλα, όπως λέγεται εύστοχα στην εκκλησιαστική γλώσσα, ο κουβάς. Λοιπόν, γεμάτη ποφάγια και τροφές, και να πάρω αυτά τα ποφάγια στην όρνηθες. Να ταΐσω τις όρνηθες, να μαζέψω τα αυγά. Λοιπόν, θυμόμαι που έκανα και τις πρώτες μου απόπειρες τότε, να γίνω γεωργός, σπέρνοντας σπόρους από κόλιανδρο. Και θυμώ που μεγάλωσε ο κόλιανδρος και έγινε μισό μέτρο, άνθησε, σπόρισε, και τι χαράν έκαμα. Το ότι η καρπή είναι αποτέλεσμα των δικών μου χεριών. Έτσι ζούσα τη φυσική ζωή, μου άρεσε να πιάνω αυτά τα ωραία τα πουλάκια, η σπίνη, τα σπινούθια, όπως τα λέγαμε εμείς. Και βρήκα μια μέθοδο, έβαζα κάτω από τη φωλιά, τους έβρισκα προς το περβόλι μας. Λοιπόν, ένα τέλει, και μόλις εγεννιόντουσαν τα μικρά σπινάκια και στρούθωναν λιγάκι, έβγαζα λίγα φτερά, έβαζα και ένα δεύτερο τέλει από πάνω, δηλαδή τα εφυλάκιζα. Ο αμαρτωλός εγώ, τα καημένα τα σπινάκια. Αλλά η σπίνα ήταν ελεύθερη, να τριγυρνά από εδώ, από εκεί. Και έφερνε με το μητρικό της φίλτρο που είχε μέσα της η σπίνα, έφερνε και τάιζε τα σπινάκια. Εγώ παρακολουθούσα κάθε μέρα. Τους έπαιρνα και νερό και τα πότιζα. Λοιπόν, μεγάλωναν εκεί, γινόντουσαν 6 μηνών, και όταν πλέον είχαν μεγαλώσει αρκετά, τα έπαιρνα στο σπίτι μου
στο κλουβί που είχαμε με τα άλλα σπινάκια. Αντιλαμβάνεσαι ότι αυτή ήταν η δική μας η ζωή και θυμούμε την αγωνία που είχα. Να τελειώσω από όλη αυτή τη διαδικασία στο περιβόλι μας, με τις όρνηθες, με τους κόλιαντρους, με τα πορτοκάλια, λοιπόν, με τα σπινάκια, λοιπόν, και τρέχοντας να πάω πίσω στο σπίτι, να καθαρίσω τον εαυτό μου για να πω Εσπερινό. Που είχαμε κάθε μέρα στο χωριό μας Εσπερινό. Κάθε μέρα. Είχε, δεν είχε γιορτή. Λοιπόν, αυτά ήταν τα βιώματα τα οποία με διεμόρφωσαν. Όλα αυτά τα χρόνια της ελεύθερης Κύπρου, της ελεύθερης Ζώδιας, στα περιβόλια μέσα στους αθισμένους κάμπους. Παρόλο, θα ήθελα και λίγο να μας πείτε για το... Μας μιλήσατε για την παιδική σας όραση, τα βιώματα σας τα παιδικά και πώς συλλαμβάνετε εκείνη την εποχή όλη αυτή την ατμόσφαιρα γύρω από εσάς, το περιβάλλον. Ναι. Αυτά που διηγείστε ήταν και ένας καθημερινός τρόπος των ανθρώπων που ζούσαν στο χωριό αυτών. Δηλαδή, ποια πρόσωπα σας επηρέασαν εσάς, διότι εσείς είσαστε ένας παιδί, το οποίο ζήσατε για ανθρώπους της τουρκοκρατίας, εντός εισαγωγικών, και ανθρώπους του μετά το 60. Ναι. Πώς ήταν αυτοί οι άνθρωποι? Η πιο αρχαία που έφτασα ήταν η γιαγιά μου, η Μυροφόρα, η οποία γεννήθηκε στο μετέχμιο μεταξύ τουρκοκρατίας και αγγλοκρατίας. Ο πατέρας μου επίσης ήταν ένας πολύ παλαιός άνθρωπος και περνούσε τη μάνα μου 14 ολόκληρα χρόνια. Ήτανε δίγαμος, η πρώτη του γυναίκα είχε κοιμηθεί πρόωρα, του άφησε 2 ορφανά και στα 30 του χρόνια χείρος από την Ευφροσύνη παντρεύτηκε τη μάνα μου την Μιλιά. Αυτός ήταν γέννημα του 1907. Ένας φίλος μου, γεωπόνος, μου λέει «Γι' αυτόν είσαι αυτόν που είσαι αρχαίος σπόρος». Λοιπόν, αυτή ήταν η πιο βασική και μετά η μάνα μου βεβαίως, η οποία ήταν γέννημα του 21. Δηλαδή ότι αυτή η κοινωνία είχε σαν κέντρο την Εκκλησία. Ναι. Τουλάχιστον η οικογένειά μας ήταν μεταξύ των χωραφιών, έτσι ακριβώς τα έλεγαν, και της Εκκλησίας. Και κάποιες οικογενειακές συγκεντρώσεις με τους συμπεθέρους μας από την κάτω Ζώδια, ιδιαιτέρως στις Απόκριες, τις γιορτές του Αρχαγγέλου Μιχαήλ να έρθουν αυτοί πάνω. Ήταν τα πανηγύρια που είχαμε του Τιμίου Σταυρού στην κάτω Ζώδια, μικρό πανηγύρι, του Αρχαγγέλου Μιχαήλ, τεράστιο πανηγύρι, δηλαδή για 1 εβδομάδα είχαμε γιορτή, 8 Νοεμβρίου. Λοιπόν, αυτοί οι παλαιοί άνθρωποι πράγματι εμένα με επηρέασαν, γιατί εκτός από τους οικιακούς, τους συγγενείς, λόγω του ότι ήμουν παιδί του ιερού, να κρατώ τέξα πτέρυγα, να πηγαίνω μαζί με τον Παπαχρήσαθον, τον ιερέα του χωριού μας της Πάνω Ζώδιας, γνώρισα όλες τις παλαιές γιαγιάδες και παππούδες, αφού πολλοί τους λέω «Α, είσαι άγκονας της Κανάρας». Τώρα μιλούμε η Κανάρα. Εάν ζούσε, θα ήταν 150 χρονών. Λοιπόν, μα πού θυμάσαι την Κανάρα, τη Χατζαρκύρενα, Τους λέω ότι θυμάμαι γιατί ήμουν παιδί του ιερού και μου έλεγα «Ρε, ομοιρέ». Ήταν το κοσμικό μου όνομα. Πήγαινε και μου φέρε μου αντίδωρο. Φέρ μου αγιασμό, φέρ μου δρόσο, όπως έλεγαν τον Μέγαν αγιασμό τότε. Οπότε εγώ σχετίστηκα με τους παλιούς. Μου έκανε εντύπωση ότι όταν τελείωνε η Θεία Λειτουργία, στο χωριό αυτά, μετά δεν μπορούσα να τα βλέπω αυτά. Εδώ φαίνεται και ο παιδικός οφθαλμός, πώς φωτογραφίζει τους ανθρώπους και το περιβάλλον. Θυμούμαι, μου έκανε εντύπωση, ιδιαιτέρως αυτές οι παλιές γυναίκες και μερικοί γέροι, σαν το Χατζιόρκιν, ήταν ένας σύγχρονος Άγιος αυτός, ή ο Δημήτρης του Πρωτόπαπα, ο πρωτοψάρτης, αυτός που είπε το 72-73 στις κόρες του, μέσα σε θρήνων, ο συνέος Ιερεμίας, ο προφήτης, ότι κόρη μου Τούρκοι θα κατοικήσουν στο χωριό μας. Μα τι λες πατέρα, γιατί θα βγούμε πρόσφυγες.
αυτόν το κακό που ξεκίνησε μακαριακή, γρηβική, ενωτική, ανθενωτική, δεξιή, αριστερή, θα φέρει τους Τούρκους. Έλα πατέρα, είσαι υπερβολικός. Τούρκοι θα κατοικήσουν, κόρη μου, στο χωριό μας και θα βγούμε πρόσφυγες. Και εμείς οι μεγαλύτεροι θα πεθάνουμε πρόσφυγες στην προσφυγιά. Και θα μείνουμε για πάντα πρόσφυγες. Του λέγανε η κόρη του η Μιλού. Μιλού σημαίνει μιλιά, ένα διαδεδομένο όνομα στην περιοχή της Μόρφου. Όχι, της έλεγε. Όταν ακούσετε εσείς και τα παιδιά σας και τα παιδιά των παιδιών σας ότι έγινε μια καινούργια χώρα στην Τουρκία που θα λέγεται Κουρδία, τότε θα ελευθερωθείτε χωρίς πόλεμο. Θα γίνει μεγάλος πόλεμος, αλλά έξω από την Κύπρο. Και έναν από τα αποτελέσματά του θα είναι να φύγουν όλοι αυτοί οι κουβαλητοί που θα έρθουν να κατοικήσουν στα χωριά μας. Λοιπόν, αυτά λοιπόν, είχαμε τέτοιους ανθρώπους στο χωριό. Ασκητές μέσα στον κόσμο, έγγαμους, που ζούσαν την εκκλησιαστική ζωή έντονα. Και αυτό που ξεκίνησα να σου πω, μου έκανε εντύπωση αυτές οι γυναίκες, οι εκκλησιαστικές και οι άντρες, οι εκκλησιαζόμενοι τακτικά. Έβλεπα τα μάτια τους και ήταν όλα υγρά και λαμπερά και της μάνας μου. Αλλά η γιαγιά μου η Μυροφόρα είχε δάκρυα σε όλη τη Θεία Λειτουργία. Ήταν ένα μυστήριο που της έλεγα «Γιαγιά, γιατί κλαίεις, ου σου γένει». Έτσι είναι η τάξη. Και ρώτησε τη μάνα μου, μάνα της λέω, γιατί τα μάτια σας όταν τελειώνει η λειτουργία είναι υγρά. Που τα δάκρυα γε μου που φέρνει η Θεία Λειτουργία. Και γιατί έχω φως. Είδες φως γε μου. Και σιώπησα, δεν είπα τίποτε. Δηλαδή, αργότερα δεν έβλεπα αυτά τα πράγματα. Ακόμα λίγο να παραμείνουμε σε αυτό. Αυτός όλος ο κόσμος, παρόλο που υπήρχαν αυτά τα γεγονότα που όλοι ξέρουμε, πριν το 1974. Εννοείς τα πολιτικά. Τα πολιτικά γεγονότα, με τις φασαρίες, ο εφήλιος. Είχε υποψιαστεί ότι θα συμβεί κακό. Μερικοί, πολύ λίγοι. Να σου το πω γιατί, εγώ θυμάμαι όταν ήμουν 15 χρονών στο σχολείο, έλεγαν μας, η Κύπρος είναι προστατευόμενη από τις μεγάλες δυνάμεις. Οπότε δεν είχαμε καθόλου έγνοια, παρόλο που συνέβαιναν τόσα πολλά, και στη μαθητική μας ζωή εμείς είμαστε συνέχεια μέσα στους δρόμους, άλλοι γρηπικοί, άλλοι μακαριακοί. Εν τούτης ήρθε η εισβολή, σαν να ήταν κεραυνός εν εθρία. Δεν πήραμε χαμπάρι. Δεν τα είπες με τη σωστή σειρά. Ναι. Ήρθε το πραξικόπημα. Το πραξικόπημα πρώτα και μετά. Έτσι. Ναι. Λοιπόν, το πραξικόπημα... Γιατί νομίζετε εσείς ότι τόσο ο κόσμος δεν καταλάβαινε? Γιατί οι ηγέτες του δεν τον καθοδηγούσαν. Δεν τον άφηναν οι ηγέτες του να υποψιαστεί ότι αυτός ο παράδεισος απειλείται. Όπως και ο παράδεισος των πρωτοπλάστων απειλείτο. Εκγενετής του παραδείσου. Από τον πειρασμό, από τον διάβολο. Δεν είναι μόνον οι άνθρωποι που εζούσαν το εκκλησιαστικό λειτουργικό ορθόδοξο βίωμα, δηλαδή που είχαν προσευχή στην καρδία τους, αυτό εννοώ, που καθάριζαν την καρδιά τους από τα πάθη, που συγχωρούσαν άμεσα, μόλις επικραίνονταν, μόλις εθίμωνα, μόλις σκέφτονταν κάτι εσχρόν. Λοιπόν, όσοι είχαν νύψει, εγρήγορση δηλαδή, λοιπόν, γρήγορο νουν, σόφρονα λογισμών, καρδία νύφουσα. Δεν έπαψε ποτέ η Ορθοδοξία και η Κύπρος να έχει τέτοιους ανθρώπους. Και τότε και τώρα έχει, δόξα τω Θεώ. Αλλά πάντοτε είναι μειονότητα αυτοί οι άνθρωποι. Και δεν έχουν φωνή να ακουστούν. Έπρεπε οι τρεις επίσκοποι να είναι η φωνή αυτών των ανθρώπων που περιέγραψα προηγουμένως. Του Χατζηφλουρέντζου από τη Μιλιάνα Μοχώστου, του Στυλί του Μιλωνά,
από την Ευρύχου της Σολιάς, του Γέρο Παναή της Λύσης, του Αγιότατου, τον οποίο γνωρίσαμε αργότερα στην προσφυγιά, του Δημήτρη του Πρωτόπαπα από τη Ζώδια, που τα προφήτευε όλα αυτό, ότι έρχεται μεγάλον κακό. Και αυτόν το κακό έχει τη αιτία τη δική μας αμαρτία, τη δική μας αποστασία. Όπως είπε ένας γέρος, λατσότης γέρος, «Γέ μου», λέει του, «ξέρεις γιατί εγίνηκε η μυσική προς πρόσφυγες?» Του λέει, «Γιατί, παππού?» «Γιατί επήραμε το βασίλειον για βασιλεία». Μα είναι φοβερός λόγος αυτός. Δηλαδή νομίζαμε ότι ολοκληρωθήκαμε με το 60, την ελευθερία που βρήκαμε. Και ότι αυτόν μας είναι υπεραρκετόν και τώρα τι εναπομένει, φάγομεν, πίομεν, αύριον γάρα παθνίσκομεν. Ξενοδοχεία, τουρισμός ξεκίνησε τότε, πολλής, λοιπόν διαφθορά. Και το χειρότερο, αν μέναμε σε αυτά μόνο, δεν είναι κακά. Λοιπόν, αφελληνισμός της παιδείας, ξεκίνησε μια φοβερή διαίρεση για αυτούς που ήταν ενωτικοί και είδαν ότι δεν πραγματοποιήθηκε το όραμα της Ένωσης με τον αγώνα του 55-59 με τόσους ήρωες που έδωσαν τη ζωή τους για να ζούμε εμείς ελεύθεροι. Λες και δεν μας έφτανε αυτή η έστω κουτσουρεμένη ελευθερία την οποία παραλάβαμε. Από τους ήρωες ουσιαστικά την παρελάβαμε αυτήν την κουτσουρεμένη ελευθερία που βεβαίως ναι, αυτή αγωνίστηκα για την Ένωση. Αλλά η Ελλάδα η ίδια μας είπε, παιδιά μου, δεν μπορώ να σας δεχτώ τώρα. Δεν με αφήνουν οι μεγάλες δυνάμεις. Πάρτε αυτό που μπορείτε τώρα και βλέπουμε. Και δεν διαφυλάξαμε εμείς αυτόν το κράτος. Όταν μέχρι σήμερα οι Παλαιστίνοι αγωνίζονται να κάνουν κράτος. Οι Βάσκοι στην Ισπανία αγωνίζονται να κάνουν κράτος. Οι Κούρδοι, 40 εκατομμύρια κόσμος, αγωνίζονται να κάνουν κράτος. Και η μικρή Κύπρος το κατόρθωσε αυτό το 1960. Έστω με τα προβλήματά του, τα δυσλειτουργικά. Όμως δεν έπαβε να είναι ένα κράτος του ΟΗΕ και αργότερα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Λοιπόν, αλλά όμως οι ηγέτες μας στην προσπάθεια τους να πείσουν οι μεν τους δε. Οι μεν ότι δηλαδή αυτό που πήραμε είναι καλό. Οι άλλοι δεν είναι καλό. Εμείς θέλουμε ένωση εδώ και τώρα. Για την ένωση να αγωνιστήκαμε. Οι αριστεροί να καραδοκούν στη γωνιά, επιτίδιοι ουδέτεροι. Ύστερα όμως συντάχθηκα με τον Μακάριον για την ανεξαρτησία αυτού του κράτους. Τώρα πολιτικολογούμε να μου πεις, αλλά όμως είναι τα βασικά αίτια που φτάσαμε στην προσφυγιά. Που φτάσαμε προηγουμένως στο πραξικόπημα. Ερωτώ, χωρίς πραξικόπημα και χωρίς ΕΟΚΑ Β και χωρίς αυτόν τον βαθύτατον εμφύλιων και διαχωρισμών θα μπορούσε τόσο να άνετα ο Τούρκος να μπει στην Κύπρο και να περάσει πάνω από έναν πενταδάχτυλο που από μόνος του είναι ένα φυσικό οχυρό. Λοιπόν, οπότε οι αρχιερείς, μα ήταν οι πρώτοι οι οποίοι δημιούργησαν εμφύλιο μεταξύ τους και αλληλοκαθαιρέθηκαν. Όταν η πνευματική ηγεσία του τόπου φτάσει σε αυτά τα όρια και η έγνοια μας δεν είναι η ευλογημένη βασιλεία του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, αλλά το βασίλειο της Κύπρου, και συμπεριφέρονται σαν πολιτικάντιδες, με κάμποσων ρομαντισμών ιδεολογικών, για μια αλήτρωτη πατρίδα που δεν κατόρθωσε να ικανοποιήσει το όραμά της στην ένωση με τη μητέρα Ελλάδα.
και με μια Ελλάδα καθημαγμένη. Και αυτή βγήκε από έναν τεράστιο εμφύλιο. Μιλούμε για τη δεκαετία του 60, όλη η δεκαετία του 60. Λοιπόν, γι' αυτό λέμε ότι προλάβαμε. Ήταν προδιαγεγραμμένα τα πράγματα, όχι με την έννοια της μοίρας, αλλά με την έννοια την ιατρική. Αφού αναπτύξαμε αυτήν την παθολογία, είναι φυσικό να φτάσεις στην καταστροφή και στην ασθένεια. Δεν είναι έτσι? Λοιπόν, λέω και πάλι δόξα ο Θεός, που η γενιά η δική μας, Πέτρο, πρόλαβε αυτόν τον φυσικό τρόπο ζωής και πνευματικό τρόπο ζωής. Εμένα προσωπικά η οικογένειά μου δεν εφανατίστηκε. Ήταν μακαριακοί άνθρωποι, δεν ήθελαν ακρότητες, αλλά μπόρεσα μέσα από αυτήν την ζωή που περιέγραψα προηγουμένως να πάρω τις βιταμίνες, τις πνευματικές βιταμίνες που χρειάζεται ένας νέος, ιδιαιτέρως στα πρώτα του 10-12 χρόνια. Μετά ξεκίνησε πλέον το μέγα τραύμα, το οποίο μέχρι σήμερα κουβαλούμε, χάρη τη Θεού το επουλώνει η Θεία Λειτουργία, οι Άγιοι μας, η μελέτη μας, οι προσευχές μας, ο κόσμος μας, ο οποίος σιγά σιγά αρκετοί άνθρωποι, ιδιαιτέρως νεότεροι, όλα αυτά που είπα, θα αντιλαμβάνονται. Έχουν ξεφύγει από το φανατισμό των παππούδων τους και των γονιών τους. Αλλά, κοίταξε, είναι 50 ολόκληρα χρόνια που χρειάστηκαν για να ξεφύγουν. Άρα 2 γενιές Κυπρίων μεγαλύτερης ηλικίας από μένα. Εγώ είμαι 62 ετών. Άρα προηγήθηκα 2 γενιές, οι οποίες ήταν οι γενιές της ιδεολογίας, του ρομαντισμού, στην καλύτερη περίπτωση του αλυτρωτισμού. Αυτές οι γενιές, ο Θεός να τις ελεήσει εκεί που πήγαν. Μας άφησαν πίσω μια πατρίδα μοιρασμένη και έπρεπε να έρθει ένας Ντεχτάς. Ποιος? Ο Ντεχτάς, ο οποίος είναι Σολιάτης, από τον Άγιον Επιφάνιο Σολέας. Οι πρόγονοι του, χριστιανοί Ορθόδοξοι, που εκτουρκίστηκαν και εξισλαμίστηκαν. Να ανοίξει το 2003 τα οδοφράγματα και άκουσα και τη συμβουλή του Πατριάρχη και μπήκα στην κατεχόμενη γη μου για να συναντήσω πλέον τη μεγάλη αλλίωση που από τότε συνεχίζεται. Όμως, εγώ την έζησα, δεν ξέρω οι υπόλοιποι Κύπροι, θεραπευτικά. Και μπορώ να πω ότι η πιο σημαντική μέρα, μετά από την ημέρα της βάφτισης μου, που να πούμε ότι έγινε τέτοιες μέρες η βάφτισή μου, λοιπόν, ήταν η πρώτη μου επίσκεψη και οι αλλεπάλληλες πλέον κάθε εβδομάδα επισκέψεις και προσκυνήματα στη σταυρωμένη γη, όπως την ονόμασα, την κατεχόμενη Κύπρο. Υποχρεώθηκα εκ των πραγμάτων να φιλοσοφήσω κατά πρώτο. Πώς φτάσαμε σε αυτόν το κατάντημα. Οι εκκλησίες μας να είναι στάβλοι, να είναι τζαμιά, ο Αρχάγγελος που περιέγραψα προηγουμένως. Να είναι τζαμί. Να σου λέει ο Τούρκος ο Χότσας να βγάλεις τα παπούτσια για να μπεις μέσα δεσπότη. Πρόσεξε. Ξεφτελισμός. Ταπείνωσης. Να μας παρηγορεί τελικά ο Άγιος Μάμας, η μόνη εκκλησία της Κύπρου που δεν δέχτηκε ο Άγιος της να εισέλθουν τα τουρκικά στρατεύματα μέσα και να κάνουν καταστροφές. Και υποχρεώθηκαν
να τον κρατήσουν όπως τον βρήκαν, με όλες του τις εικόνες, τα καντήλια, την Αγία Τράπεζά του, και να τον μεταποιήσουν σε Μουσείο Βυζαντινής Τέχνης. Λοιπόν, από τότε μέχρι σήμερα βέβαια τα πράγματα μέσα μας, μέσα μου, έχουν προχωρήσει πολύ, πάρα πολύ. Είναι μεγάλη διοίκηση. Πρέπει εσύ να με ρωτήσεις για να σου πω. Πρωτού φτάσουμε στην είσοδό σας στην κατεχόμενη Μόρφο, όταν ανοίξαν τα φράγματα, περάσατε μία προσφυγιά στη μαθητική σας συνοικισμή. Ακριβώς. Και μετά ως φοιτητής, ας πούμε. Ναι. Αλλά κυρίως, πώς βιώσατε την προσφυγιά? Κοίτα, για μένα η ως προσφυγιά... 12 χρονών παιδί, ας πούμε. Μάλιστα. Η προσφυγιά για μένα ξεκινά από την παραμονή της Παναγίας. 14 του μηνός Αυγούστου. Γίνεται η δεύτερη εισβολή. Ξυπνούμε το πρωί στον μπαλκόνι που είχαμε, ένα μικρό μπαλκόνι, και βλέπουμε απέναντι όλων των πενταδάχτυλων να είναι ολοκόκκινος από τις βόμβες Ναπάλμ και από τις φωτιές που αναβάνει στα δάση του πενταδαχτύλου. Εν τω μεταξύ είχε προηγηθεί η πρώτη εισβολή, 20 Ιουλίου. Και να βλέπουμε εμείς το σπίτι μας στον κύριο δρόμο που ένωνε την Λευκοσία με τη Μόρφου και τη Μόρφου με την Κερίνια. Να βλέπουμε τους κερινιώτες να φεύγουν με λίγα ρούχα και λέγαμε, μα γιατί φεύγουν οι κερινιώτες? Ακουαφέλεια. Μετά πιάσαν σειράν οι λαπιθκιώτες, οι καραφκιώτες, οι καρμιώτες, όλα τα χωριά της Κερίνιας να προσφυγοποιούνται. Δεν σας κάνει εντύπωση που δεν έχει έναν άνθρωπο να πληροφορήσει τον κόσμο ότι κάτι γίνεται? Μα μην ξεχνάς, είχε το κράτος παραλύσει λόγω του πραξικοπήματος και λόγω της ψευδολογίας που το ΡΙΚ ήταν υποχρεωμένο να αναπαραγάγει ό,τι του προσέφερε το καθεστώς Σαψών και όλοι αυτοί οι τύποι οι οποίοι τάχα μου ανάλαβαν να κυβερνήσουν τότε. Δηλαδή εμείς ζητούμε πράγματα τα οποία ήταν αδύνατο να φτάσουν σε εμάς. Και υπήρχε όλων και όλων τότε, για να ακούν οι νεότεροι, ένα ΡΙΚ. Δεν υπήρχαν πολλά ραδιόφωνα, μερικοί που ήταν αγγλομαθείς, άκουαν από το BBC, ότι μαζεύτηκαν στη Μερσίνα και εμείς δεν ξέραμε που είναι η Μερσίνα. Εμείς ξέραμε που είναι το Λονδίνο. Δεν ξέραμε που είναι η Μερσίνα, που είναι τα Άδανα. Ακούαμε ονόματα πόλεων που είναι δίπλα μας. Μικρά Ασία. Και τα ακούαμε για πρώτη φορά. Μέχρι σήμερα έτσι. Και είναι μέχρι σήμερα αυτό. Δηλαδή, καταλάβεις, μια μανία να γίνουμε Ευρωπαίοι. Εντάξει, ας γίναμε. Αλλά να μάθουμε λίγη γεωγραφία. Και όταν ξέρεις γεωγραφία, ξέρεις που είναι το κάστρο του εχθρού σου. Λοιπόν, και περνούσαν οι καημένοι καραφιώτες. Και ξέρεις, εγώ που ήμουν ενθουσιώδης, μικρός, 12 χρονών, βγαίναμε και τους χαιρετούσαμε. Έτσι πήγαιναν, ας πούμε, στο χορό, δηλαδή πήγαιναν στα καρναβάγια οι άνθρωποι. Τότε αρχίσαμε να υποψιαζόμαστε όταν μερικοί κατοίκησαν στη Ζώδια ως πρόσφυγες. Και όταν ήρθαν την Κυριακή στην εκκλησία, έκλαια γοερά. Τότε καταλάβαμε ότι είναι πολύ μεγάλο κακό που γίνεται στην Κερίνια και στον Πενταδάχτυλο. Και είχα εκεί 2 αδελφιά, τον Πέτρο και τον Θεοχάρη, και τον γαμπρό μου τον Ανδρέα, να πολεμούν εκεί στην πρώτη γραμμή. Άλλοι και αυτοί, όταν ερχόντουσαν, έκαναν ένα μπάνιο και δεν έλεγαν τίποτα. Για να μην πανικοβάλλουν τα παιδιά. Ήταν μια άλλη κοινωνία από τη σημερινή Πέτρο.
Ήταν μια κοινωνία που ζούσε τη ζωή πιο πολύ εν σιωπή, παρά με φλιαρία. Και γίναμε πρόσφυγες. Δεν ξεχάσω τη στιγμή που μπήκαμε πόσοι 10 άνθρωποι σε έναν αυτοκίνητο για να φύγουμε από τους βομβαρδισμούς που είχα ξεκινήσει στην δεύτερη εισβολή. Και όπως ξεκίνησε, μα μια φώτιση ήταν από τον άγγελό μου. Λέω, ας κοιτάξω πίσω μου, να δω για τελευταία φορά το καμπαναριόν του Αρχαγγέλου Μιχαήλ. Δηλαδή, ήταν η στιγμή που πλέον ήταν η πρώτη μου προσγείωση. Που τέλειωσε η παιδικότητα εκείνη τη στιγμή. Πού να ξέρα τι μας περίμενε ακόμα σαν οικογένεια. 22 Αυγούστου σκοτώνεται ο αδερφός μου ο Πέτρος σε δυστύχημα, όχι σε μάχη. Ήταν στο Νικητάρι. Ναι. Είμαστε στην Παναγία της Ασίνου, μέσα σε κάτι χωράφια. Ενταφιάσαμε τον Πέτρο και ξεκίνησε η περιπέτεια πλέον της προσφυγιάς. Αλλά με 3 τραύματα ο Όμηρος. Το 70 στο χωριό εκοιμήθη ο πατέρας μου. Ορφανός λοιπόν από πατέρα. Έφυγε και για τον ουρανό βία ξαφνικά ο Πέτρος, 24 χρονών, και πρόσφυγας. Έφυγε ο παράδεισος της Ζώδιας, ο επίγειος. Και της καρδίας. Διότι της Ζώδιας και της κάθε Ζώδιας, και του κάθε χωριού μας και της κάθε γειτονιά, ο παράδεισος, το περιβάλλον, είναι για να βρεις σε κάποια στιγμή τον παράδεισο της καρδιάς σου. Πώς σχολιάζετε το γεγονός ότι εσείς ως πρόσφυγες από τη Μόρφου καταρχάς βρήκατε χωριανούς σας? Βρήκαμε πως παντού. Οι Ζωδιάτες ήταν 5.000 κόσμος, δεν ήταν λίγοι. Όπου πας τώρα βρίσκεις... Πάρηκαν, ας πούμε... Οι Ζωδιάτες βασικά έμειναν στα όρια της Λευκωσίας, γιατί πίστευαν ότι θα τελειώσει γρήγορα και άρα γρήγορα να πάμε στο χωριό μας. Όσοι όμως είχαν περβόλια, και ήταν πολλοί αυτοί και πλούσιοι άνθρωποι, πήγαν στα μέρη της Λεμεσού για να πάρουν τα περβόλια των Τούρκων που έφυγαν από τα πολεμίδια, για να έχουν μια εργασία οι άνθρωποι. Η μητέρα σας πώς σας στήριζε? Μα μόνο η μητέρα. Όλοι. Και ο Ανδρέας, ο γαμπρός μας, η Στέλλα, η αδερφή μου, ο Θεοχάρης. Αυτή ήταν πιο μεγάλη από μένα. Και είχα πίσω μου και άλλα 2 παιδιά της αδερφής μου, της Στέλλας, που ήταν τα μικρά μου αδέρφια εμένα αυτοί. Ο Αντώνης και η Μαρία. Οπότε αισθανόμουν την αγάπη των μεγαλύτερων και την ευθύνη μου απέναντι στους μικρότερους. Τελικά, εμείς η προσφυγιά τα πρώτα χρόνια ήταν πολύ ευνοϊκή από πλευράς εξωτερικών συνθήκων, καθότι ζήσαμε σε έναν ωραίο διαμέρισμα μιας πολυκατοικίας που μας πρόσφερε ο μάστρος του γαμπρού μου, ο κύριος Αποστολίδης, και έτσι ζούσαμε αρκετά αριστοκρατικά, θα έλεγα, σε μια πολύ ωραία περιοχή, εκεί κοντά στο Παντοπουλίο του Αγίου Αντωνίου, οδός Ανδρείας, δίπλα από τον ηθοποιόν Νίκον Παντελίδη. Λοιπόν, και το πρώτο πράγμα που έκαμε η μάνα μου ήταν να εντοπίσει που υπάρχει εκκλησία. Όσο πιο κοντά εκκλησία. Είχαμε 2 εκκλησίες. Μια πιο πάνω, μικρή εκκλησία του Αγίου Νικολάου, στο δρόμο του Λυκαβητού, και μια άλλη, επίσης μικρή τότε, και τώρα παραμένει σχετικά μικρή, του Αγίου Σπυρίδωνα, το λεγόμενο παλαιόν κημητήριον. Πιο πολύ στο δεύτερο, στον Άγιο Σπυρίδωνα πηγαίναμε. Ήταν και ο Άγιος της μάνας μου από Έκπαλε, ο Άγιος Σπυρίδωνας. Και έτσι κρατήσαμε αυτή τη σχέση με τον Άγιο Σπυρίδωνα.
Και θυμούμε που κάναμε πλέον όλες μας τις γιορτές, όλες μας τις λειτουργίες, τα Πάσχα, εκεί, στην αυλή του Αγίου Σπυρίδωνα. Μεγαλώνοντας, εγώ έγινα πανύψηλος. Έφτασα το 1,90 από τα 15 μου χρόνια. Λοιπόν... Εσείς ως παιδί πώς βιώσατε αυτήν την απότομη ανάγκη? Με μοναξιά. Λέω το βίωμα που αισθανόμουν, ότι επειδή ήμουν απαιτητικός για να πω ότι αυτός είναι φίλος μου. Είχα απαιτήσεις και δεν έκανα συμβιβασμούς και υποχωρήσεις. Και είχα και μια αυστηρή μάνα, η οποία είχε φώτιση. Κάθε φορά που πονούσε η δική μου καρδιά, αμέσως τη φώτιζε ο Θεός και το καταλαβαίνε. Οπότε πέρασα όλη αυτή την εφηβική ηλικία. Η παιδική ηλικία τελείωσε, είπαμε. Τελείωσε στη ζώδια η παιδική ηλικία. Βέβαια ήταν και τα χρόνια, 12 χρόνων, συνήθως περίπου εκεί. Τη μέση. Λοιπόν, τελείωσε η παιδική μου ηλικία βίαια. Αυτό έχει σημασία. Μπήκα στην εφηβεία. Λοιπόν, στα διαμερίσματα της Λευκωσίας, που φρόντιζε γι' αυτά ο γαμπρός μου Ανδρέας, περάσαμε άνετα μεν, ενώ άλλοι έμειναν σε καταβλισμούς. Εμένα σε ημιτελή σπίτια. Εμείς είμαστε αριστοκράτες, λόγω του γαμπρού μας και του καλού μάστορα που είχε, του Αποστολίδη. Όμως, εμένα δεν με ικανοποιούσε αυτό. Γι' αυτό ήταν μεγάλη μου η χαρά, όταν σε κάποια στιγμή η κυβέρνηση τότε μας έδωσε σπίτι στο συνοικισμό των Λατσιών. Θα ήμουν τότε 15 χρονών. Λοιπόν, τότε άλλαξε η ζωή μου. Βρήκα φίλους. Βγήκα από τη μοναξιά, ήμουν κοινωνικός άνθρωπος και πολύ διαβαστερός, διάβαζα. Θυμούμαι που πήγα και δούλεψα έναν καλοκαίρι, στα χρόνια της μοναξιάς, του διαμερίσματος, με τι νομίζεις στόχο? Να βγάλω χρήματα, να αγοράσω μια εγκυκλοπαίδεια και να τη διαβάσω από την αρχή μέχρι το τέλος. Δεν λάβες. Από τότε ήμουν εγκυκλοπαιδικός τύπος του διαβάσματος. Η μάνα μου ήταν μια παραδοσιακή γυναίκα, εκκλησιαστική, αλλά δεν της άρεσε να είμαστε μακριά από το σύγχρονο τρόπο ζωής. Κάθε Σαββατοκυριακό πάρε 2 λίρες να πας σινεμά με τους φίλους σου. Μα 2 λίρες τότε ήταν μεγάλη υπόθεση. Λοιπόν, και πήγαινα σινεμά. Είδα όλα τα σινεμά της εποχής. Στη συνοικισμό του Αγίου Ελευθερίου στα Λατσιά βρήκα αυτόν που δεν είχα κατορθώσει στα διαμερίσματα της Λευκωσίας, τους φίλους. Ήταν όλοι φίλοι της αριστεράς. Η οικογένεια μου δεν ήταν ποτέ του ΑΚΕΛ. Ήταν μακαριακή όμως. Λοιπόν, και εντάχθηκα εγώ σε αυτές τις συνάξεις που γινόντουσαν στο Σπάρτακο Λατσιών. Έφτασα στο σημείο να γραφτώ και στην ΕΔΟΝ. Όλα αυτά από τα 15 μέχρι τα 18, που πήγα πλέον φοιτητής νομικής. Σημείωσε ότι όταν έφτασα πλέον να μπω να πάμε στο συνοικισμό των Λατσιών, αρέωσαν πολύ οι λειτουργικές μου επαφές. Και η εφηβεία, αλλά ακόμα και μέσα στον χώρο του Σπαρτακού, της αριστερής οργάνωσης, είχε 2 παιδιά που μου έλεγαν «Πότε να πάμε λειτουργία, ρε όμοι, ρε?» Και συγκοινωνούμαστε τουλάχιστον μια φορά το μήνα, το δίμηνο, πηγαίναμε λειτουργία και μάλιστα στον Άγιο Γιώργη των Λατσιών πηγαίναμε. Άρα υπήρχε μια επαφή με την Εκκλησία. Υπήρχε πάντοτε. Δεν υπήρχε στιγμή στη ζωή μου απιστίας ή αφιβολίας. Όχι, όχι. Ακόμα και όταν στην αριστερά μας έλεγαν μερικοί
εκεί για την εξέλιξη των ειδών, τη θεωρία του Δαρβίνου, θυμούμε μαζί με μια άλλη κοπέλα που σηκωθήκαμε πάνω και τα βάλαμε με τους ομιλητές. Ωραία. Και μετά με αυτά τα βιώματα πηγαίνετε στην Ελλάδα φοιτητής νομικής. Ναι. Όπου εκεί πλέον αλλάζει η ζωή σας. Να πω κάτι, συγγνώμη, να πω κάτι. Υπήρχε και έναν άλλο βίωμα αυτή την περίοδο, από την Ζώδια μέχρι να πάω στην Αθήνα. Ήμουνα μαθητής στο δεύτερο γυμνάσιο Ακροπόλεως. Εκεί ήταν το ξεδίπλωμα των χαρισμάτων μου, αλλά και των ελαττωμάτων μου. Τι εννοώ, εκεί φάνηκε ο χαρακτήρας μου ο ηγεμονικός. Οι συμμαθητές μου πολύ γρήγορα το αντελήφθηκαν και με εξέλεγαν πρόεδρο της τάξης. Όταν δεν έφτασα στην τρίτη λυκείου, ήμουν ο πρόεδρος του σχολείου. Λοιπόν, οπότε αντιλαμβάνεσαι ότι αυτόν ήταν έναν αντίβαρο στη μοναξιά που μου έδιδαν τα απογεύματα, τα διαμερίσματα. Και η μοναξιά με οθούσε εις το πολύ διάβασμα. Σκέψου μόνο ότι μέχρι να τελειώσω το Λύκειο είχα τελειώσει τα άπαντα του Σέξπιρ, του Καζαντζάκη, που όταν έφτασα στην αναφορά στον Γκρέκο και είδα αυτά τα εσχρά και ανώσια που γράφει για τον Χριστόν και την Αγία Μαγδαληνή, είπαν, το ξέρα ότι εν τέτοια η πίστη σου ρε κερατά, δεν θα σε διέβαζα. Κρίμα στο χρόνο που έδωσα να σε διαβάσω. Βεβαίως, όλο αυτόν το διέβασμα με έμαθεν ελληνικά. Με βοήθησε να μάθω να συντάσσω τις λέξεις. Να βρίσκω το μυστικό νόημα, ότι πίσω από τις λέξεις κρύβεται ο Αλέξης. Να αγαπήσω την ποίηση, παράλληλα με τη λογοτεχνία. Αντιλαμβάνεσαι, με όλα αυτά τα εφόδια, πολιτικοποιήθηκα όπως σου είπα, μπορούσαμε να παρακολουθούμε μέσα από την πολιτικοποίηση την αγωνία των εκάστοτε κυβερνώντων για συνομιλίες με τον Τεκτάζ, αλλά είχαμε έναν στην οικογένεια, αυτό πρώτη φορά θα το πω, που ήταν φρικτά προσγειωτικός και αποθαρρυντικός, ότι μην περιμένετε από αυτούς επιστροφή στο χωριό μας. Ήταν η μάνα μου η Μυγιά. Μία γυναίκα η οποία δεν είχε ίχνος ρομαντισμού και ιδεολογίας, οποιασδήποτε ιδεολογίας, είτε κόκκινης είτε γαλάζιας. Είχε πάει, λέει, άκου τώρα, από πού διαμόρφωσε αυτήν την πολιτική της αντίληψη. Είχε πάει στο Παντοπουλείο του Αγίου Αντωνιού και ήταν εκεί, λέει, ένας καλός άνθρωπος που κάτι πουλούσε, νομίζω κρέατα. Και πήγαινε που κοντά του και αγόραζε τα κρέατα της οικογένειας. Και της είπε, να πόθεν είσαι, χειρά μου. Λέει του, είμαι πρόσφυγας που τη ζώθηκα. Αχ, λέει της, είμαι κι εγώ πρόσφυγας που το 22, που τη Μικρά Ασία, Αρμένης είμαι. Χειρά μου, ο Τούρκος όποιον μοιάσει χώμαν εν το ξαπολά. Άκουσες, πρέπει να γίνει κάτι που να αδυνατήσει η Τουρκία για να έχουμε μέλλον και Αρμένιδες και Ρωμνοί και Κούρδοι και όλες οι φυλές που καταπατούνται από τον Τούρκο. Μεν ακούεις λαλή της τούτους όλους τους πολιτικούς, βγάλουν το ψουμίν τους. Η μάνα μου αυτόν το αποθήκευσε. Και όποτε μας άκουεν εμάς να λέμε «Α,
ο Ντεκουεγιάρ που ήρθε να κάνει συνομιλίες και να φέρει προτάσεις και τη Ζωνική Ομοσπονδία και Ομοσπονδία, μας άφηνε, λέγαμε, διότι ήταν όλοι πολιτικοποιημένοι στην οικογένεια πλέον. Και στο τέλος, έλεγε της ο γαμπρός μου, ο οποίος την εκτιμούσε πολύ, «Χατζίνα, πέ μας και εσύ τίποτε». Όπως είπε και ο Αρμένης, ο Τούρκος, αν δεν τη φάει κατά κέφαλα και να ζαλιστεί να πέσει που το εγώ του, θα δώσει ποτέ τίποτε από αυτά που άρπαξε. Λοιπόν, σου λέω για να ξέρεις, εμένα με ενοχλούσε τότε. Διότι ήμουν και εγώ ένα παιδί με το συναισθηματισμό, με τον ρομαντισμό. Όταν διαβάζεις Σέξπιρ, όταν διαβάζεις... Τι ιδεολογία. Όταν διαβάζεις τον Καζαντζάκη, τον Παπαδιαμάντη διάβαζα επίσης. Λοιπόν, όταν διαβάζεις τον Διονύσιο Σολομό, τον Οδυσσέα Ελίτη, τον Ρίτσο. Λοιπόν, το Σεφέρι, ο Σεφέρης ήταν ένας από αυτούς που η ποίησή του ήταν προσγειωτική. Όταν διέβαζα εκείνον το ποίημα του Ελένη και έλεγε πως πήγαν, λέει, τόσα σώματα στο σκάμαντρο για ένα πουκάμισο αδιανό για μιαν Ελένη και υπονοούσεν την ένωση. Ήτες γάτες τα η Νικόλα. Τότε κλωτσούσε μέσα μου, ότι εγώ ήθελα να έχω ελπίδα, ότι αύριο θα πάω στο χωριό μου, αλλά αυτόν το αύριο θα πάω θα ήταν αποτέλεσμα ανθρώπινης συνομιλίας και συνεννόησης και συναδέλφωσης με το σύνικον στοιχείων, όπως το ονόμαζε ο Μακάριος, ή με τους αδελφούς μας, τους Τουρκοκυπρίους, όπως τους ονόμαζε η αριστερά. Οπότε, όταν άκουγα τη Μιλιά να προσγειώνει έτσι απότομα τα πράγματα και να διαβάζω την Ελένη του Σεφέρη και τις γάτες τα Νικόλα πάλι του Σεφέρη, αντιλαμβάνεσαι ότι δεν αντέχονται αυτά. Διότι σε αφήνουν μόνιμα να αγωνίζεσαι με το χάος. Αυτά. Και μετά πήγαινε φοιτητής. Ναι. Στα 17,5-18 μου, επειδή είχε σκοτωθεί ο Πέτρος, στον πόλεμο, στη διάρκεια του πολέμου, θεωρήθηκα ότι είμαι και εγώ, πώς να το πω τώρα, ότι είναι πεσόν πολέμου ο Πέτρος, οπότε ένα μέλος της οικογένειας, των νεότερων, δικαιούται να μην στρατευτεί. Ελυπήθηκα. Ήθελα να πάω στρατό. Λοιπόν, γιατί εγώ μέσα μου βλέπω ότι υπήρχε πάντοτε ένας πατριωτισμός, ο οποίος ήταν έτοιμος να φτάσει και στα άκρα. Αυτόν το είχε και ο Μακαρίτης ο Πέτρος, αυτόν τον πατριωτισμό. Θα έλεγα μέχρι ηρωισμού, να πεθάνω για την πατρίδα μου. Λοιπόν, τέλος πάντων, έτσι πήγα στην Αθήνα. Εκεί γίνεται η μεγάλη ανατροπή. Γιατί, ενώ τον πρώτο χρόνο δεν εκκλησιάζομαι, πρώτο χρόνο στην νομική εννοώ, μιλούμε το 1980, δεν εκκλησιάζομαι, δεν συμμετέχω στα μυστήρια της Εκκλησίας, δεν ξέρω τι είναι η εξομολόγηση και ο πνευματικός πατέρας. Γνωρίζω μόνο την νομική και πολύ γρήγορα την απομυθοποιώ, μα πάρα πολύ γρήγορα. Και καταλαβαίνω ότι πήγα σε λάθος επιστήμη που δεν ταιριάζει σε μένα, ότι έπρεπε να πάω φιλόλογος, ιστορικός ή νεοελληνιστής. Και έρχονται οι φίλοι μου της αριστεράς να με πολιτικοποιήσουν,
Και θυμάμαι τι είχα πει τότε σε έναν που λεγόταν Γιάννος. Του λέω, Γιάννο, θα σας ψηφίζω. Αλλά επί του παρόντος έχω ξεκινήσει κάτι μελέτες από την Κύπρο, θα τις ολοκληρώσω και μετά του λέω, θα αποφασίσω εάν θα πολιτικοποιηθώ. Μου λέει, τι μελετάς? Του λέω, το νόημα της ζωής και του θανάτου. Μου λέει, δεν κάνεις μια βόλτα στο Άγιον Όρος? Ο ίδιος μου είπε. Εκεί μου λέει, θα πάρεις απαντήσεις, αλλά μου λέει, θα είναι έξω από την ιδεολογία μας οι απαντήσεις. Όχι, όχι, του λέω, δεν θα φτάσω ως εκεί, που να ξέρα. Έως ότου πηγαίνω και εγκαθίσταμαι το δεύτερο χρόνο, όχι τον πρώτο χρόνο, εγκαθίσταμαι από τον πρώτο χρόνο, από τα Χριστούγεννα του 80, εγκαθίσταμαι στη φοιτητική εστία Ηλυσίων, ΦΕΠΑ. Γεμάτη Κυπρίους, Παλαιστίνιους, Γιαννιώτες, Κωνσταντινοπολίτες, Λιβανέζους. Λοιπόν, μια λαοθάλασσα νέων, 700 νέοι, αγόρια, κορίτσια. Λοιπόν, όλες οι τάσεις, όλες οι ιδεολογίες, πολιτικοποίηση εντονότατη. Και στην είσοδο εκεί, δίπλα από το ανσανσέρ, τι βλέπω? Ένα παρεκκλήσι των τριών ιεραρχών. Τι είναι εδώ, τους λέω? Λέει, έρχεται ένας παπάς, ο Παπαγιώργης, και κάνει μια φορά το μήνα αγρυπνίες εδώ και λειτουργίες. Μα τι είναι αγρυπνίες? Είναι νυχτερινές λειτουργίες, από η ώρα 8 μέχρι η ώρα 1:30-2. Χαμογελώ ειρωνικά. Όμως, με βρίσκει τότε ο Μέγας Ψαράς, που λεγόταν Γεράσιμος Φωκάς από την Κεφαλονιά, μας περνούσε 10 χρόνια, ένας χαρισματούχος άνθρωπος, και αμέσως μου λέει, μα τι σοφό μέτωπον έχεις. Τι νομίζεις διέβαζα τότε, όταν ήρθε ο Γεράσιμος για πρώτη φορά? Τις εξομολογήσεις του Ιερού Αυγουστίνου. Ένας παφίτης φίλος μου το έφερε να διαβάσω. Δεν διάβαζα νομικά, τίποτα. Και μου είπε για πρώτη φορά, έλα πάμε στον Άγιο Νεκτάριο. Α, του λέω, αυτός ο Άγιος είναι καινούργιος, του λέω, δεν είναι? Μου λέει, ναι. Του λέω, μου τον έλεγε η μάνα μου να πάμε. Από τότε λοιπόν τέλειωσε η υπόθεση. Ήταν η πρώτη αγρυπνία της ζωής μου. Και εκεί πλέον αντιλαμβάνομαι ότι πρέπει να εξομολογηθώ, γιατί είδα και κάτι δαιμονισμένες, τη Μαρία από την Πάτρα, που έλεγαν τις αμαρτίες τις αξιομολόγητες και τις αποκάλυπταν με φρικτόν τρόπο, και βρήκα το κλίμα της παιδικής μου ηλικίας. Στην ουσία δεν βρήκα κάτι καινούριο. Ξαναβρήκα τη ζώδια. Αλλά τη βρήκα στην Αίγινα. Και μετά την βρήκα στον Άγιο Γεράσιμον Ηλυσίων. Και μετά την έβρισκα σε κάθε Θεία Λειτουργία, όπου γινόταν. Τότε ένας από την παρέα του Γεράσιμου, Ροδίτης ο Χάρης, λέει, Όμηρε, έχω αγοράσει ένα μικρό αυτοκινητάκι και θα το δοκιμάσω αν αντέχει μεγάλες διαδρομές, δεν πάμε μέχρι τον Οροπό? Πάμε, του λέω. Του λέω, πού πάμε? Μου λέει, εδώ στο δάσος, μου λέει, είναι ένας Άγιος άνθρωπος, ο Πάτερ Πορφύριος. Και γνωρίζω για πρώτη φορά τον Άγιο Πορφύριο. Εντυπωσιάζομαι, θέλω να ξομολογηθώ σε αυτόν και μου λέει, όχι σε μένα, θα πας στον πιο ταπεινό και ευγενικό γέροντα που έχει η σημερινή Ελλάδα. Πώς λέγεται? Πάτερ Ιάκωβος στην Εύβοια, στον Όσιο Δαβίδ ηγούμενος. Και αντιλαμβάνεσαι τα γνωστά πλέον, ότι από τον Άγιον Πορφύριο γνώρισα τον Άγιον Ιάκωβο, μετά γνώρισα τον Άγιον Ευμένιο, τον έκανα ξομολόγο μου, γιατί ήταν κάπως μακριά ο Άγιος Ιάκωβος, να πηγαίνω τακτικά, και μετά το 82 νομίζω γνωρίζω τον Άγιον Παΐσιον, που μου λέει όλα αυτά τα προφητικά ο Παΐσιος για μένα. Όπως και ο Ιάκωβος. Ο μεν Παΐσιος μου είπε, στην Κύπρο πρέπει να γίνεις μοναχός και θα χτίσεις μοναστήρια, μου λέει. Το πρόβλημα της Κύπρου, μου είπε, κάτι που αφορά
τα 50 χρόνια προσφυγιάς μας, δεν είναι πολιτικό όπως νομίζετε οι Κύπροι, είναι πνευματικό. Πρέπει να πάτε στην Κύπρο κάποιοι επιτέλους Κύπροι να κάνετε πνευματικές βάσεις. Ορθόδοξα ασκητικά μοναστήρια, ορθόδοξες οικογένειες, όσοι θα παντρευτείτε. Λοιπόν, και ό,τι θα συμβάλλει στο να ξαναβρείτε τη ρωμιοσύνη οι Κύπροι μέσα σας. Εσείς είστε Ρωμιοί, μου λέει. Όπως είμαστε και εμείς οι Μικρασιάτες και οι Κωνσταντινοπολίτες και οι Πόντιοι. Μάχονται να σας κάνουν Ευρωπαίους. Προσέξτε το αυτό. Πρώτη φορά να ακούω τέτοια πράγματα εγώ. Όταν κάνετε βάσεις, αυτές οι βάσεις θα διώξουν τις βάσεις. Ποιες βάσεις του λέει? Των Τούρκων μου λέει, των Εγγλέζων, της αμαρτίας που φτιάχνετε εσείς συνεχώς και συντηρείτε το πρόβλημα. Λοιπόν. Πρωτόγνωρα λόγια για σας. Βέβαια. Που ανατρέψαν όλοι σας. Ναι, βέβαια, δηλαδή... για την προσφυγιά, για τον... ότι για να ελευθερωθούμε δεν είναι αποτέλεσμα να σου δώσω, να μου δώσει, να σου δώσω την κεραίνια, να μου δώσει. Παζαρέματος πολιτικού, ας πούμε. Βέβαια, ότι εδώ χρειάζεται μια επανάσταση πρώτα πνευματική, ότι πρέπει στην Κύπρο, μου λέει, τουλάχιστον να υπάρχει έναν αντίβαρο, πνευματικό αντίβαρο. Κάποιοι άνθρωποι, μου λέει, να προσεύχονται, να νηστεύουν, να αγρυπνούν. Αυτό το πρόβλημα σας είναι πνευματικό και μάλιστα σε άλλους, ξέρεις τι είπε, Κυπρίους. Ο Θεός, λέει, όπως καταντήσατε οι Κύπροι πριν το 1974, έψαχνε να βρει το χειρότερο δυνάστη για να σας τιμωρήσει. Και λυπήθην ο Θεός που βρήκε μόνο τους Τούρκους. Ακού πράγμα, σκληρός λόγος. Λοιπόν... Και ο Άγιος Ιάκωβος... Ο Άγιος Ιάκωβος μου είπε, πιο γλυκής ο Ιάκωβος, ευγενής. Λέγεται Μητροπολίτης, επίσης. Πρόσφυγας ο ίδιος, όπως πρόσφυγας ήταν και ο Παΐσιος, αλλά ο Παΐσιος ήταν πολιτικοποιημένος. Ο Ιάκωβος δεν ήταν. Και μου είπε, εσύ, μου λέει, παιδί μου, θα πας στην Κύπρο, λοιπόν, και θα χτίσετε μοναστήρι. Μου περιέγραψε τον Πάτερ Σιμεών, τον κατοπινό γέροντα στην Κύπρο. Θα σε βοηθήσει, θα το βοηθήσεις, θα φτιάξετε μια βάση πνευματική, μια νεκρανάσταση θα κάνετε εσείς, μου λέει, σε ένα μοναστήρι που κάποτε ζούσε και πέθανε, το Μαυροβούνι στους Τρούλους. Λοιπόν, έτσι έγινε. Και εσύ θα γίνεις μετά, μου λέει, όταν φτιάξετε αυτήν τη βάση, την πνευματική, θα σε καλέσουν να γίνεις επίσκοπος των τόπων της γενέσεώς σου. Μα εγώ του λέω, μου λέει, ναι, μου λέει, εσύ. Και να δεχτείς, όχι να αρνηθείς, μου λέει. Αυτά. Και έρχεσαι στην Κύπρο και όντως πραγματοποιείται η προφητεία του Αγίου Ιακώβου. Κοίταξε, πλέον δεν ήρθα. Πλέον είχα από τα 20 μου χρόνια, 21, είχα πλέον τελειώσει ότι θα γίνω μοναχός. Το ζήτημα έρωτας γυναίκα είχε κλείσει στα 21. Ενώ έβλεπα άλλους οι οποίοι δυσκολευόντουσαν στο να πάρουν μια απόφαση. Μοναχός ή γάμος. Σε μένα ήταν πολύ ξεκάθαρο μέσα μου ότι ο τρόπος που είμαι κατασκευασμένος, η κληρονομικότητά μου και όλος έτσι, ο δικός μου δοτικός τρόπος και δυναμικός, μάλλον θα ολοκληρωθεί μέσα από τον μοναχισμό και ο Άγιος Ιάκωβος πρόσθεσε και την αρχιεροσύνη. Δεν είναι απλά, μου λέει, ένας μοναχός που θα γίνεις. Ναι. Αυτά τα 21. Όταν πλέον παίρνω το πτυχίο της νομικής, στα 23, ο Άγιος Ιάκωβος πολύ σοφά μου είπε, είσαι μικρός για να πας μοναχός. Να περιμένουμε στα 25. Να βρεις μια δουλειά εδώ.
και στα 25 να πας. Πράγματι, στα 25 ήρθα στη Λάρνακα, στον πατέρα Σιμεών, στον Άγιο Γεώργιο των Κοντών. Ζήσαμε εκεί μαζί με τον Γέροντα 8 χρόνια μέσα στην Λάρνακα. Έκανα και 3 χρόνια διάκος του Μητροπολίτη Κητίου Χρυσοστόμου, κάτι που με βοήθησε πολύ στο κατοπινό μου διακόνημα ως αρχιερέας της Μόρφου, η εμπειρία εκεί μαζί του. Και μετά το 1994 αρχίσαμε να χτίζουμε το Μαυροβούνι, οπότε πλέον ξεδιπλώθηκε εκεί το κεκριμένο μου χάρισμα και πόθο που είχα από τα παιδικά μου χρόνια, όταν με ρωτούσαν τι θα γίνεις Όμηρο όταν θα μεγαλώσεις. Έλεγα αρχιτέκτονας. Και πράγματι μέσα μου κρυβόταν ένας αρχιτέκτονας. Εκεί ξεδιπλώθηκε αυτό. Μου έδωσε και πολύ άνεση και ελευθερία ο Πάτερ Σιμεών να εκδηλώσω αυτόν το δώρο του Θεού. Και το 1996 εγκατασταθήκαμε στο Μαυροβούνι και το 1998 εξελέγηκα την ημέρα παρακαλώ που σκοτώθηκε ο αδελφός μου ο Πέτρος. 22 Αυγούστου έγινε η εκλογή μου σε Μητροπολίτη Μόρφου. Και είπε η μάνα μου τον ιστορικό λόγο να είδετε, είναι τα λεβέντη Θεόν έχουμε, την ημέρα που μας έδωσε την Μασερκάν, έδωκε μας και την Παριορκάν. Έτσι. Και 13 του Σεπτέμβρη έγινε η χειροτονία μου σε Μητροπολίτη και η εθρόνηση μου εδώ στην Ευρύχου πλέον. Έτσι. Καινούργοι τόποι για μένα, στην ουσία επιστρέφω. Στην ουσία επιστρέφω εγώ τότε. Επιστρέφω στην πατρίδα, γύρνα πίσω που λέει το τραγούδι «Οι Σιρήνες» του Μαρκόπουλου. Γύρνα πίσω ξανά στην πατρίδα, στον τόπο των γονέων σου, γεμάτο μνήμες ο τόπος εδώ, όλοι ξέραν τον πατέρα μου, τη μάνα μου, το σόι μας, όλοι. Λοιπόν, ήταν για μένα μια πολύ δυνατή εμπειρία πλέον. Ως επίσκοπος, όταν εθρονιστήκατε εδώ, ναι, στην ημικατεχόμενη Μητρόπολη Μόρφου, είχατε συλλάβει μέσα σας το μέγεθος της ευθύνης σας και για τα κατεχόμενα. Ναι, έχω αποδείξεις για αυτόν τον ναι που λέω. Πάρτε να διαβάσετε τον ενθρονιστήριο λόγων και το χειροτονητήριο, ιδιαίτερα των ενθρονιστήριων εδώ. Όλα αυτά που έγιναν, Πέτρο, 26 χρόνια χάρη τη Θεού, είναι γραμμένα εκεί μέσα. Και με αυτός ο λόγος γράφτηκε στο Μαυροβούνι. Παραμονές της χειροτονίας μου. Ευχαριστώ το Θεό που μου έδωσε αυτήν την όραση να βλέπω τις δικές μου πνευματικές ανάγκες και στη συνέχεια τις ανάγκες των ανθρώπων. Πότε ξυπνά η πίστη και η ελπίδα σας, πότε ξυπνά μέσα σας η πίστη και η ελπίδα ως Μητροπολίτης Μόρφου ότι θα πάμε στα... Κοιτάξτε, κατά έναν περίεργον τρόπο είμαι κατασκευασμένος πρώτα από τον Θεό και ύστερα από τους γονείς μου και τους παππούδες μου, να είμαι άνθρωπος αισιόδοξος. Άρα, όπως σου εξήγησα, όλα τα χρόνια μου, τα πρώτα μου χρόνια, μέχρι να σου πω, πάντοτε περίμενα, δηλαδή, επίστευα ότι θα επιστρέψουμε πίσω. Αλλά το πώς θα επιστρέψουμε άλλαξε. Αυτό είναι ένα μυστικό πώς θα συνέβη αυτή η μετάλλαξη της όρασης των πραγμάτων. Δηλαδή και όταν έγινα επίσκοπος δεν έπαψε ο ρομαντισμός, ο πολιτικός ρομαντισμός που διακατήχε τότε πλήστους όσους Κυπρίους. Απλά ήταν ένας ρομαντισμός, άλλος γαλάζιους και άλλους μπλε και άλλους. Εμείς είμαστε σε μια γενιά των ιδεολογιών. Μάλιστα. Έτσι, δεν ήταν εύκολο για μένα να φτύσω την ιδεολογία. Έτσι. Και έτσι παρέμεινα αισιόδοξος ότι μέσα από συνομιλίες
Θα γίνει κάποια στιγμή. Πότε ήρθε εκείνη η στιγμή που καταλάβετε ακριβώς ότι είναι κάτι που πέραν από το ρομαντισμό η ελευθερία της Κύπρου? Μετά το σχέδιο Νανάν. Το σχέδιο Νανάν, θυμάσαι, προέκυψε για όλους τους Κυπρίους ως επιλογή το 2004. Για ένα χρόνο πηγαίνω ερχόμουν στα κατεχόμενα. Εκείνη η χρονιά, το 3, ήταν μια μαρτυρική χρονιά για μένα. Πανήξαν τα πράγματα. Ανοίξαν τα πράγματα. Σου λέω, επιστρέφεις σε έναν παρελθόν το οποίο ονειρευόσουν χρόνια ιδανικά και ξαφνικά βλέπεις ότι είναι ένα τραγικό παρόν και το παρελθόν της ωραίας ονειρεμένης ζώδιας και της μόρφου δεν υπάρχει πια. Η εκκλησία του χωριού μου είναι τζαμί. Το σπίτι μου κατοικούν άλλοι, Τουρκοκύπριοι, που και αυτοί κλαίνε το δικό τους χωριό στη Λεμεσόν. Και εγώ είμαι επίσκοπος τότε. Να θέλουν οι Τουρκοκύπριοι να εξομολογηθούν των πόνων τους, που αισθάνονται και αυτοί κατεχόμενοι από τα στρατεύματα των Τούρκων, και να μην ξέρεις ποιους να λυπηθείς και ποιους να συμπονέσεις. Αντιλαμβάνεσαι ότι είσαι πατέρας και για αυτούς. Μερικοί εξομολογόντουσαν κιόλας. Και μετά φτάνει αυτή η φοβερή, κατ' εμένα, στιγμή της πρώτης λειτουργίας. Ναι, αυτή συνέβη και στον Άγιο Μάμα. Στον Άγιο Μάμα ή στον Άγιο Θέρισο? Πρώτα στον Άγιο Θέρισο τον Ιούλιο του 2003 στον Άγιο Θέρισο. Έτσι. Και μετά στο 2004 στον Άγιο Θέρισο. Ναι. Και μετά το Σεπτέμβριο στον Άγιο Μάμα εν μέσω κατακρίσεων πολλών. Ναι, ναι. Ακόμη τότε υπάρχει ο ρομαντισμός ότι εντάξει ρε παιδί μου, έγινε το πραξικόπημα, έγινε η εισβολή, έχουμε τώρα την κατοχή, αλλά μπορούμε να τα βρούμε. Κατάλαβες? Μπορούμε να βρούμε μια λύση, διζωνική νομοσπονδία, όπως την ονόμασα. Ακόμη και μετά το σχέδιο Νανάν, που έκαμα το λάθος και είπα ναι τότε. Παρασυρώμενος από αυτό το αίσθημα, ότι πρέπει να επαναλειτουργήσω τις εκκλησίες μου όλες. Το σχέδιο Νανάν εμένα μου έδινε σχεδόν όλη τη Μητρόπολη Μόρφου να είναι υπό ελληνοκυπριακή διοίκηση. Το αισθάνθηκα τότε ότι είναι αμαρτία να πω όχι. Και ήμουν ο μόνος εκ των Μητροπολιτών που δημόσια είπε εγώ θα ψηφίσω ναι. Και έγινε τότε, θυμάσαι, χαμός. Λοιπόν, έγινε και η πρώτη λειτουργία στον Άγιο Μάμα με πολύ ωραία διπλωματία και τέχνη. Χρησιμοποιήσαμε βασικά τους Τουρκοκύπριους της Μόρφου. Δεν στείλαμε κανένα χαρτί που να νομιμοποιεί τη διοίκηση των κατεχομένων, αλλά στέλναμε τους Τουρκοκύπριους να ζητούν επίμονα ότι και οι Ρωμιοί και οι Έλληνες έχουν δικαιώματα. Και επειδή εγώ τότε ακούστηκε ότι είπαν ναι στο σχέδιο Νανάν, αυτό ήταν κάτι που βοήθησε να πούν και αυτοί ναι στον Μητροπολίτη Μόρφου να λειτουργήσει στα κατεχόμενα. Και μετά από αυτό θυμάμαι ότι είχατε βάλει ένα πρόγραμμα όπου κάθε εβδομάδα σχεδόν επισκεφθήκατε όλα τα κατεχόμενα χωριά της Μητρόπολης. Μα ποια Μητρόπολης, Πέτρο? Όλης της Κύπρου. Ναι, εγώ μιλώ ας πούμε για την κατεχόμενη Μητρόπολη. Όλης της Κύπρου μαζί με τον Γεωργιάδη, τον Μιχάλη και την Άννα την Μαραγκού. Λοιπόν, γυρίσαμε όλη την Κύπρο. Δεν έμεινε χωριό, δεν έμεινε τόπος, δεν έμεινε ιστορικό μνημείο που δεν το φωτογραφίσαμε, που δεν το έκαμε με μια δέηση.
που δεν είπαμε έναν Άγιος ο Θεός, που δεν έμεινε κορυφή του πενταδαχτύλου, που δεν έκαναμε έναν τρισάγιο. Λοιπόν, ήταν πολύ ωφέλιμα χρόνια για μένα αυτά. Έμαθα την Κύπρο ξανά, άλλον η παιδική όραση, και άλλον να είσαι... τότε πόσος ήμουν εγώ, ήμουν 40 χρονών, 50, έτσι. Οπότε διαπιστώνω όμως μετά τη λειτουργία, και καθιερώνεται πλέον η λειτουργία του Αγίου Μάμα κάθε χρόνο, την πολεμούν οι άνθρωποι οι οποίοι ήταν και η πλειοψηφία του όχι στο σχέδιο Ρανάν, και τελικά οι λειτουργίες στα κατεχόμενα πάβουν να έχουν πολιτικό χαρακτήρα. Είχαν αρχικά και ένα χαρακτήρα τέτοιο. Γι' αυτό και υπήρχε η κρίση και η κατάκριση. Και έρχονται πλέον οι άνθρωποι της πίστεως. Πρόσεξε, αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Στην Κύπρο πλέον, αυτοί που πηγαίνουν οπουδήποτε, όχι μόνο στον Αγίο Μάμα, γίνονται και αλλού λειτουργίες, σε όλη την Κύπρο. Και από άλλους Μητροπολίτες. Πηγαίνουν οι άνθρωποι που θέλουν να κοινωνήσουν και να επικοινωνήσουν με τη μνήμη τους και με τον Θεό τους. Να κοινωνήσουν σώμα και αίμα Χριστού και να επικοινωνήσουν με τη μνήμη τους και να ανανεώσουν την ελπίδα τους, αλλά όχι μέσα από ανθρώπους, μέσα από προσευχή, ότι αυτός ο τόπος θα ξαναγίνει Ρωμιοσύνη. Πώς? Ο Θεός ξέρει. Και είδαμε και το φαινόμενο παραδόντως ότι μετά από την πρώτη λειτουργία στον Άγιο Μάμα, σιγά σιγά να δραστηριοποιούνται και άλλες κοινότητες της κατεχόμενης Μόρφου, όπου να γίνονται και εκεί λειτουργίες. Το είπα προηγουμένως. Και όχι μόνο στη Μόρφου. Μετά έγινε επίσθην ο Αρχιεπίσκοπος, ο Μακαριστός, ο Χρυσόστομος ο Βου, επίσθην ότι οι λειτουργίες που ο Μόρφου εισήγαγε στην κατεχόμενη γη, τις θέλει ο κόσμος, ο προσφυγικός κόσμος, για να ανανεώνει την ελπίδα του και την σχέση του με την πατρίδα. Οπότε ο ίδιος έδωσε ευλογία στους επισκόπους του, στον επίσκοπο της Καρπασίας, Χριστοφόρο, τον επίσκοπο της Μεσαωρίας, λοιπόν, να αρχίσουν να πηγαίνουν από εκεί και να τελούν τις λειτουργίες. Έγινε Μητροπολίτης ο αδελφός ο Βασίλειος, αμοχός του. Αυτός το είπε και από τον Εθρονιστήριο του Λόγο. Πολλοί μάλιστα τότε σχολίασαν, αυτός θα έχει τη φόρμουλα Μόρφου. Λοιπόν, και μπορώ να πω ότι στη συντήρηση των ναών, διότι μετά προέκυψε και η συντήρηση ναών, διότι έπρεπε όχι μόνο να συντηρούμε την ελπίδα, αλλά και το παρόν, που ήταν τραγικό το παρόν. Ναοί ετοιμόρροποι, ναοί οι οποίοι ήταν εντζαμιά, ναοί οι οποίοι είναι εντζαμιά ακόμα, ναοί οι οποίοι ήταν αποθήκες. Έγινε και μια επιτροπή με πρόεδρο από τους Ελληνοκυπρίους, τον ξάδελφό μας, τον Τάκη Χατζηδημητρίου, που πολύ βοήθησε. Ο ίδιος ο Απόστολος Ανδρέας διορθώθηκε, που είναι ένα από τα πλέον σημαντικά και μνημεία και προσκυνήματα των Κυπρίων και όχι μόνο. Και έτσι όλες οι Μητροπόλεις εμπήκα σε αυτή τη διαδικασία της συντήρησης ναών που συνεχίζεται και την επαναλειτουργία όποτε δίδουν άδεια τα κατοχικά στρατεύματα και δόξα τω Θεόν λειτουργείται ο πόνος μας. Εμέναν όμως δεν ολοκλήρωσα προηγουμένως. Επειδή ήμουν πάντοτε έτσι άνθρωπος που έβλεπε πολύ μπροστά τα πράγματα και πρόωρα, όταν επέρασαν η δεύτερη λειτουργία στον Άγιο Μάμα, το 5 για παράδειγμα,
Μετά η τρίτη, το 6. Το 7. Το 7 ήταν και η χρονιά που επαναπατρίσαμε τις 6 εικόνες από τη Νέα Νιόρκη και τον Οκτώβριο του 7 ευρέθηκε ο Χρυσοσόντηρος της Ακανθούς. Είχα πάει και στη Νέα Νιόρκη, έτσι είδα το κέντρο του δυτικού κόσμου. Και είπα, δεν ανήκω σε αυτόν τον κόσμο. Πρέπει να πάω στα Ιεροσόλυμα. Πήγα στα Ιεροσόλυμα. Ήταν και η εποχή της αγιοκατάταξης του Αγίου Ιερομάρτυρος Φιλουμένου, το 2009. Και αφού πλέον έζησα συνεχώς τα Ιεροσόλυμα, παράλληλα δε και την Κωνσταντινούπολη, πήγα και στη Συρία το 10 και στο Λίβανο. Αντιλαμβάνεσαι ότι είδα τα κέντρα της καθημάς Ανατολής, Κωνσταντινούπολης, πήγα στην Καππαδοκία, στην Προύσα, Μικρανασία δηλαδή, Συρία, Λίβανο, Παλαιστίνη, Ιεροσόλυμα, Εβραίους, Παλαιστίνιους, Άραβες. Αυτόν ολοκληρώθηκε το 2011. Τότε εκεί, μεταξύ του 9 του Αγίου Φιλουμένου και του 11, ξεκίνησα, κατάλαβα ότι μου είπε ένας αρχιερέας φίλος μου της Συρίας, του Πατριαρχείου Αντιοχίας, ο Βασίλειος, ο Αρκαδίας Βασίλειος. Νεόφιτε, έτσι μιλά. Κατάλαβε το και εσύ και εμείς καθόμαστε πάνω στα άχυρα. Ένα σπίρτον να ανάψει, θα πάρουμε όλη φωτιά. Και το σπίρτον το έχουν αυτοί. Και μου έδειξαν τους Εβραίους. Οπότε αυτούς τους συμφέρει, θα γίνει ανάφλεξη. Και να ξέρεις, η ανάφλεξη θα ξεκινήσει από εδώ. Από τη Συρία. Λοιπόν, αγαπητέ μου, σε 6 μήνες ξεκίνησε ο πόλεμος της Συρίας. Αυτό πραγματικά με αναστάτωσε. Είδα την ιστορία του παρελθόντος, αλλά και το μέλλον τελείως διαφορετικά. Γιατί εγνώριζα έναν Άγιον Επίσκοπο της Ελλάδος που ονομαζόταν Σιατίστης Αντώνιος, ο οποίος λίγο πριν κοιμηθεί είπε, όταν παιδιά μου δείτε να ξεκινά ένας μεγάλος πόλεμος στη Συρία, μετά θα έρθει πείνα στην Ελλάδα και φτώχεια μεγάλη και αναστάτωση σε όλη την οικουμένη. Τότε έρχεται μετά και ο Τρίτος Παγκόσμιος Πόλεμος. Οπότε, αυτόν το γεγονός επιστρέφοντας από τη Συρία, και με πήραν και μερικοί τηλέφωνο, ανθρώποι του Θεού, και μου είπαν πρέπει να ασχοληθείς με τον προφητικό λόγο. Τι λες τους λέω, εγώ μέχρι τότε δεν ασχολούμαι. Αφού θυμάμαι που αμαθούντος ο Νικόλαος, μου είπε ένα γεμόρφο, μα γιατί να ψηφίσεις, ναι. Ξέχασες τι είπε ο Γεροπαΐσιος. Ότι η Κύπρος θα ελευθερωθεί μετά που θα γίνει ο μεγάλος πόλεμος. Όπως και οι Κούρδοι θα πάρουν τότε τα εδάφη τους και οι Αρμένοι. Τα είπε ο Παΐσιος αυτά. Μωρέ, του λέω, πιστεύεις αυτά τα πράγματα. Ενώ εκτιμούσα τον Άγιο Παΐσιο ως Άγιο. Και σε μένα ήταν προφητικότατος. Και όμως, σε αυτόν τον τομέα, δεν του επέτρεψα του Παϊσίου να φωτίσει το μέλλον μου, το μέλλον της Κύπρου.
μετά το 11, όπως διέβασα στα μικρά μου χρόνια τον Καζαντζάκη, τον Σεκ, τον Κόντογλου, τη Ρόζα Λούξεμπουργκ, και τι δεν διέβασα τέλος πάντων, τον Μάρξ. Λοιπόν, τους τραγικούς ποιητές, των Εσχύλων ειδικά, έκανα υπακοή στους ανθρώπους του Θεού και άρχισα να διαβάζω όποια προφητεία από τα χρόνια της Αποκάλυψης και εδώ. Μα ήταν για μένα έναν ανοιχτό βιβλίο της σύγχρονης γεωστρατηγικής. Σας λέω, μετά το 2010-11. Μην ξεχνάς ότι το 2012 τι συνέβη στη ζωή μου. Έγινα 50 χρονών. Που μου είπαν οι Αγίοι, ο Ιάκωβος και ο Άγιος Πορφύριος, να αρχίσεις να μιλάς μετά τα 50. Και η φωνή σου θα ακούγεται από τον Καναδά μέχρι την Αυστραλία. Θα βοηθήσει σε αυτόν και η τεχνολογία. Αντιλαμβάνεσαι λοιπόν ότι το 11, 12, 13 ήταν οι χρονιές που ο Νεόφυτος είχε πλέον διαβάσει όλων των προφητικών λόγων, των παλαιών Αγίων και των συγχρόνων. Και τότε, κατά καλήν συγκυρία, ξεκίνησε και το Οικουμενικό Πατριαρχείο να αγιοκατατάσει τους μέχρι τότε γέροντες. Που πολλοί, και εκ των αρχιερέων μας, λέει καλά, λέει, καλός ο Παΐσιος, ο Πορφύριος, ο Ιάκωβος, αλλά από τώρα θα τους κάνουμε Αγίους. Το Πατριαρχείο όμως είχε ένα άλλη όραση των πραγμάτων. Και ξεκίνησε με τον Άγιο Πορφύριο, τον Άγιο Παΐσιο, τον Άγιο Ιάκωβο και πιο πριν με τον Άγιο Νικηφόρο, τον Λεπρό, που όλοι αυτοί, μετά τον Άγιο Ευμένιο, όλοι αυτοί ήταν οι πατέρες μου εμένα. Μα ξέρεις τι σημαίνει κάθε χρόνο ένας από τους πατέρες που γνώρισες, που καθόρισαν το παρόν σου και το μέλλον σου, τον έρωτά σου, το είναι σου, τις φιλοδοξίες σου. Να γίνεται Άγιος επίσημα από την Εκκλησία. Για μένα ήταν Άγιοι, αλλά άλλο να είναι για μένα, άλλο να είναι και για σένα και για τον Αντώνη και για τον καθένα. Και με θαύματα πολλά. Όλοι αυτοί είχαν πει και προφητείες. Αντιλαμβάνεσαι λοιπόν ότι ο προφητικός λόγος των Αγίων με έπεισε ότι είχαν δίκιο οι άνθρωποι τότε που μου έλεγα δεν είναι με το σχέδιο Νανάν που θα επιστρέψεις στη Μόρφου. Δηλαδή εσείς από το 2011 είχατε καταλάβει πλέον ότι η ελευθερία της Κύπρου είναι συνυφασμένη με όλη την περιοχή και με τον προφητικό λόγο. Γεωστρατηγική και προφητικός λόγος ότι είναι παράλληλοι δρόμοι. Ο ένας δια της λογικής και ο άλλος δια της αίσθησης της νοεράς. Δηλαδή, μετά από 50 χρόνια κατοχής θεωρείτε ότι τελείωσε ο κανόνας που έχετε πει αρκετές φορές για τον κανόνα της Κύπρου. Βέβαια. Βέβαια, από τη στιγμή που βλέπεις τις προφητείες να γίνονται ειδήσεις, δηλαδή το 11, όταν βλέπεις η Συρία να ξεκινά τον πόλεμο που προφήτευσε ο Άγιος άνθρωπος, ο Αντώνιος ο Σχιατίστης, η Ελλάδα να έχει μπει σε αυτήν την φοβερή δίνη, όχι περιπέτεια, δίνη, περιδίνησης, της φτώχειας, της χρεοκοπίας, των μνημονίων. Τώρα ήρθαν και καινούργια φρούτα, τα άθεα και ανώμαλα διατάγματα και νομοθετήματα. Όλα αυτά τα είπαν οι Άγιοι. Μετά μην ξεχνάς τα τελευταία χρόνια, από το 20 και 12 και πιο πριν από το 16. Το 16 έγινε η φοβερή, όντως φοβερή, σύνοδος της Κρήτης στο Κολυμπάρι. Άλλο ξύπνημα για τον Μόρφου Νεόφυτο και την εκκλησιολογία που είχε. Τότε κατάλαβα τη μεγάλη παγίδα του οικουμενισμού. Θα μου πεις πιο πριν δεν την καταλαβαίνεις. Την προσπερνούσα. Ότι εντάξει να το κάνουν για λόγους διπλωματίας. Ενώ τότε είδα ότι οι άνθρωποι πιστεύουν στον οικουμενισμό. Αυτοί που πιστεύουν. Μετά ήρθε το εμβόλιο. Το ουκρανικό. Αντιλαμβάνεσαι ότι μέσα από όλα αυτά, δηλαδή από το
Τώρα που το λέω, πόσο δίκιο είχαν οι Άγιοι που είπαν μετά τα 50. Όλα αυτά που σου διηγούμε τώρα, που είναι ξυπνήματα από ένα ρομαντισμό, επαναλαμβάνω, και ιδεολογικό ρομαντισμό, έγιναν μετά τα 50 μου. Γι' αυτό είναι οι Άγιοι που είπαν μην μιλήσεις πριν τα 50, διότι έβλεπαν ότι ήμουν ανώριμος. Έτσι. Και βέβαια παραδόντως γνωρίζουμε όλοι ότι μέσα από τα κηρύγματά σας και μέσα από το διαδίκτυο, ο λόγος αυτός που λέγεται τώρα έχει γίνει παγκοσμίως γνωστός, ότι είστε ένας επίσκοπος ο οποίος εδώ και τόσα χρόνια, 15 χρόνια σχεδόν, μιλάτε για την ελευθερία της Κύπρου, πολλές φορές μιλήσατε στα κατεχόμενα της Μικράς Ασίας και την ελευθερία της Κωνσταντινούπολεως. Και μάλιστα μιλάτε με έναν τρόπο συνδέοντας την ελευθερία της Κύπρου με την πνευματικό τρόπο. Ότι είναι πνευματική πρώτα η ελευθερία και μετά έρχεται η σωματική ελευθερία. Άκουσε, για αυτό που είπες τώρα υπάρχει ένα πρόσωπο που ήταν καθοριστικό. Τώρα Βοντινά έκλεισε την εποχή των Αγίων. Η εποχή των Αγίων, είπαμε, ξεκινά σε μέναν το 81-82, τότε που πρωτογνώρισα τον Άγιον Πορφύριο, Ιάκωβο, Ευμένιο, Παΐσιο. Ο τελευταίος Άγιος που μπήκε στη ζωή μου και συνέδεσε τα σαρκικά, τα μαγικά, τις εκτρώσεις. Εν πάση περιπτώσει την χωματένια μας ζωή, την ηλική μας δηλαδή, η καθημερινότητα, με το Άγιο Πνεύμα, με την πολιτική, τη γεωστρατηγική, με το μέλλον όχι της Κύπρου, όχι της Ρωμιοσύνης, όχι της Ελλάδος, του Ντουνιά, της Οικουμένης, που μίλησε για καινούριο πλήρωμα που ετοιμάζει ο Χριστός, για τις ενεσάρες, για τα βρώμικα που πρέπει να μιλάς ωραία νεόφιτε και να μην τρέπεσαι, να μην φοβάσαι, έστω και ας σου βάζουν οι δημοσιογράφοι και οι μερικοί δεσποτάδες, φοβιτσιάριδες. Ήταν η γερόντισσα Γαλαχτία. Ποιος μπορεί τώρα να σταθεί και να πει δεν είναι Αγία η Γαλαχτία? Μα συγγνώμη, είναι σε λίγες μέρες το μνημόσυνο της. Όχι αύριο την Κυριακή, την άλλη. Θα το κάνουμε αγρυπνία μάλιστα, στην Ορούντα. Λοιπόν, αυτή η γυναίκα με αξίωσε ο Θεός από το 2016, πριν ακόμα από την φοβερή σύνοδο του Κολυμπαρίου, να γνωριστούμε. Πρώτα τηλεφωνικά και μετά να συναντηθούμε στην Κρήτη. Αυτή η γυναίκα έκαμε την ανακεφαλαίωση. Όλο αυτό. Δηλαδή και της μάνας μου και του πατέρα μου και της Ζώδιας και των συνοικισμών και της αριστεράς και του σχεδίου Ανάν και τις λειτουργίες στα κατεχόμενα και την προσφυγιά και των πόνων και την ελπίδα. Μου άλλαξε, πλέον ορίμασα. Δεν είναι ότι η Γαλαχτία συνέβαλε στον αλλάξω. Να ολοκληρωθεί η αλλαγή μου εν πνεύματι Αγίο. Και μόνο που μου είπε όταν την ερώτησα, μα πώς είναι το φως, το άκτιστον, της Αγίας Τριάδος δηλαδή το φως. Και μου είπε, είναι παιδί μου ένα φως γεμάτον πληροφορίες. Καθότι ο Θεός μας είναι Θεός των γνώσεων. Μην λαμβάνεσαι πλέον για μένα. Πρώτη επιλογή είναι όχι επιστροφή στη Μόρφου, όχι στη Ζώδια, όχι στην Κερίνια. Είναι το φως. Είναι η μεγαλύτερη απόσταση, μου έλεγε, είναι από εδώ ως εδώ. Από το νουν στην καρδιά. Πρέπει να βρεις την καρδιά σου, το κέντρο της ύπαρξής σου. Διότι εκεί μέσα κατοικεί το Πνεύμα του Άγιον που πήρε στην ώρα του μυρώματός σου. Και να το ενεργοποιήσεις, αυτόν το Άγιο Πνεύμα. Να αρχίσει να βγάζει φως. Λοιπόν,
Συγγνώμη, αλλά ορισμένα πράγματα δεν τα ακούσαμε, διότι ίσως επειδή τότε είμαστε παιδιά. Το 82 που είδα τον Άγιο Παΐσιον ήμουν ένα παιδί, 20 χρονών. Αυτά τα ζούσε ο Άγιος Παΐσιος και τα έλεγε. Και ο Άγιος Πορφύριος τα έλεγε. Ο Ιάκωβος ήταν μυστικός, δεν τα έλεγε. Τα υπονοούσε. Μιλούσαν τα θαύματα του εκείνου. Και αξιωθήκαμε για να μην έχουμε τι να απολογηθούμε. Το 16 που την εγνώρισα, πόσο χρονών ήμουνα? Ήμουν 54. Σου λέω, από τότε εγώ αισθάνομαι πλέον ότι πρέπει να παρακολουθώ τα πράγματα. Σχέση λέω για τα χρόνια της προσφυγιάς, για τα 50 χρόνια προσφυγιάς. Αυτή μου είπε, τελειώνει παιδί μου ο κανόνας σας. Ο λόγος αυτός είναι από τη γαλακτεία. Έρχεται εποχή, μου λέει, που τα δύο, έκαμε έτσι τα χέρια της, χαίρομαι που έχουμε κάμερα σήμερα, έκαμε έτσι, τα δύο θα γίνουν σιγά σιγά ένα και θα ενωθούν, βόρεια και νότια. Έτσι. Και θα γίνουνε, μου λέει, αυτά χωρίς πολύ πόνο και κόπο. Αλλού, μου λέει, θα γίνουν μεγάλα κακά όμως. Λοιπόν, και άλλα μου είπε, που επιβεβαίωσε όλων των προφητικών λόγων από τον καιρό του Αγίου Ιωάννη του Θεολόγου, του Αγίου Κοσμά του Ετωλού, μέχρι και το Χατζηφλουρέντζον τον Κύπριο, τον επιβεβαίωσε όλων αυτών των προφητικών λόγων το ίδιο πνεύμα, το πνεύμα του Άγιο, που εφώτιζαν και εκείνους, εφώτισε και την γαλακτεία. Και παράλληλα, επειδή είμαι άνθρωπος που βλέπεις, έχω την πολιτικοποίηση μέσα μου με την ευρύτερη διάσταση του όρου, να παρακολουθώ το πολιτικό γίγνεσθε, τις ειδήσεις και τη γεωστρατηγική και των μικρών και των μεγάλων. Και ήταν και μια πολύ μεγάλη εμπειρία η στάση που είχα από το 20 και δόθε στο θέμα των εμβολίων και των νομοσχεδίων για την ομοφυλοφιλία και για άλλα θέματα, για την νέα τάξη πραγμάτων. Όλα αυτά μας βοήθησαν η γερόντισσα γαλακτεία και ο Άγιος Παΐσιος ειδικά. Να μπορούμε να διαβάζουμε την εποχή μας. Αντιλαμβάνεσαι μετά η υποχρέωση που μου είπαν ότι θα πρέπει να μιλάς. Ξεκίνησαν οι ομιλίες μου, κάπου εκεί το 16 ξεκίνησε. Λοιπόν, η προφητολογία ξεκίνησε με την Ελίτα, στο ΡΙΚ, που ήταν πράγματα τότε πρωτοφανή να ακουστούν. Με ηρωνία πολύ, από πολλούς. Οπότε, μετά από αυτά, μια καταληκτική ερώτηση. Τι θα θέλατε να πείτε στους Κυπρίους μετά από 50 χρόνια κατοχή? Ότι το βούνε φάντον. Έμεινε ο νουρός. Να τους το πω κυπριακά. Έτσι. Και να πω τι μου είπε ένας άνθρωπος του Θεού. Είναι πικρός λόγος. Ο πρώτος λόγος στα κυπριακά για το βουν είναι η χαρούμενη έκδοση. Ότι την πολλή υπομονή είναι καμαμένη. Ότι η ελευθερία της Κύπρου θα έρθει μέσα από ανατροπές που θα προκύψουν με τον Τρίτον Παγκόσμιο Πόλεμο, ο οποίος είναι σε εξέλιξη από τον καιρό της Συρίας. Απλά η μεγάλη έκρηξη θα γίνει με δύο γεγονότα, τα οποία πάλι έχουμε μπει, που μας είπαν κάποιοι άνθρωποι του Θεού, με τον Ερντογάν, όταν πέσει από την εξουσία, όπως πέσει, και την ίδια εποχή όταν θα χτυπήσουν το πυρηνικό πρόγραμμα της Περσίας οι Εβραίοι. Βλέπετε αυτά να είναι κοντά. Αν τα βλέπετε, είναι κοντά και η ελευθερία της Κύπρου. Και όταν φάεις 50 χρόνια, ξερίσει υπομονής,
Νομίζω μερικά χρονάκια ακόμα. Δεν είναι έτσι? Λοιπόν, είναι νουρός. Τώρα, οι πονεμένοι, και πρέπει να το πω τούτο, ιδιαίτερα τώρα που διαβάζω σε διεθνή, τα κυπριακά τα καλύπτουν, όταν μιλάει για το AstraZeneca, το εμβόλιο, ότι το αποσύρει σιγά σιγά η εταιρεία. Γιατί φοβείται τις πολλές αγωγές που θα προκύψουν από όλους τους συγγενείς των θυμάτων αυτής της ενέσεως, που είναι γονιδιακή. Δεν είναι συνηθισμένο εμβόλιο. Τι μου είπε ένας άνθρωπος του Θεού, μακάρι να διαψευστεί. Θα πας, μου λέει, στα μέρη σου. Μου είπαν και ποια μέρη της Κύπρου θα έχουν αίματα. Άρα δεν θα είμαστε εντελώς ανέμακτοι. Αλλά δεν θα χαρείς. Του λέω, γιατί δεν θα χαρώ? Μεγαλώσαμε μια ζωή με το δεν ξεχνώ. Μου λέει, γιατί θα κάνεις πολλές κηδείες? Πώς θα κάνω πολλές κηδείες, του λέω. Και τώρα κάνουμε. Αχ, μου λέει, τότε θα δεις. Από τα εμβόλια, δεσπότη μου, λέει, θα φύγει πολλής κόσμος. Άρα, μου λέει, η ελευθερία που θα έρθει θα είναι έναν παρεπόμενο γεγονός. Γι' αυτόν προετοιμάζω τον κόσμο από τώρα και τους λέω, ουκ έχουμε νόδεμένους σαν πόλη, αλλά την μέλουσαν επιζητούμε. Και να είσαι 25 χρονών και αυτό να μην θέλει να το καταλάβεις, γιατί θες να γαλεντήσεις τη ζωή σου, ρε παιδί μου, το δικαιολογώ. Αλλά να είσαι 50 και πάνω, να έχεις πιάσει τον κατήφορον το σώμα σου και η ψυχή σου αυτό να μην το αντιλαμβάνεται. Ότι έρχεται ώρα που χωρίζει η ψυχή από το σώμα και δεν πεθαίνει η ψυχή και θα κουβαλήσει μαζί της και τη θετική της συνείδηση και την αρνητική της. Και ότι έχουμε καλή απολογία να δώσουμε επί του φοβερού βήματος του Δεσπότη Χριστού και πάει καλά που έχουμε φιλάνθρωπο Δεσπότη. Άρα, τα 50 χρόνια κατοχής, προσφυγιάς, πόνου, ελπίδας, επιστροφής, εγώ δεν τα περιορίζω ούτε με τη γεωστρατηγική, ούτε και με τον προφητικό λόγο, αγαπητέ μου Πέτρο, στην επιστροφή μου, στην πολύ αγαπημένη μου Μόρφου και Ζώδια και Κερίνια και Καρπασία και Αμόχωστο. Ούτε στην ελευθερία της Κωνσταντινούπολεως, που λένε αρκετές προφητείες. Η έννοια μου είναι προσδοκώ Ανάσταση νεκρών και ζωή του μέλλοντος αιώνος. Αυτό που λέει το πιστεύω. Έτσι. Και για μένα και για το ποιμνιό μου, που έχω ευθύνη. Να τους το δώσω αυτό. Μην περιοριστούν δηλαδή σαν καινούργιοι Ιουδαίοι σε ένα μεσιανισμό. Κατάλαβες, σε μια επιστροφή στη γη της Επαγγελίας. Και με όλα αυτά που είπα, βεβαίως είναι γη της Επαγγελίας για τους Έλληνες Ρωμιούς η κατεχόμενη Κύπρος. Το είπαν οι Άγιοι. Αυτό σημαίνει Επαγγελία. Ότι θα ξαναγίνει Ρωμαϊκό. Αλλά αυτός είναι ο στόχος μας. Αυτός είναι ο στόχος μας. Γι' αυτό γίναμε άνθρωποι. Αυτό είναι. Και η Εκκλησία και η ηγεσία της Εκκλησίας είναι μεγάλος κίνδυνος, όπως εγκλωβίστηκε
το 50, το 60, το 70, σε μια ένωση με την Ελλάδα και ξεχάσαμε την ένωση με τον Χριστό, να μείνουμε τώρα σε έναν αλυτρωτισμό των σκλαβωμένων πατρίδων μας, που δεν είναι λίγες, είναι πολλές. Τη στιγμή που έναν εμβόλιο ή ένας σεισμός ή μια ραδιενέργεια από τα πυρηνικά που θα ρίξουν σε λίγο, μπορούν να μας οδηγήσουν στην αιώνια ζωή. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για τον χρόνο που διαθέσατε να πούμε αυτά που είπαμε. Δόξα τω Θεώ. Mm-hmm.